Διαλογισμός στις 5 αρχές του Ρέικι. Άτμα Ναμαστέ. Είμαι η Ξανθή Τσιούκα και μαζί θα κάνουμε έναν διαλογισμό στις 5 πνευματικές αρχές του Ρέικι. Είναι ένας διαλογισμός για όλους. Αν κάθε μέρα, μόνο για σήμερα, έχουμε σαν στόχο να βιώσουμε θετικά συναισθήματα και να απελευθερωθούμε από οποιοδήποτε αρνητικό συναίσθημα και φόβο, τότε κάθε μέρα ολόκληρη η ζωή μας θα είναι γεμάτη θετικότητα, πληρότητα, ευγνωμοσύνη, αγάπη και φως. Κάθισε σε μία άνετη θέση με τη σπονδυλική σου στήλη όρθια σε ευθεία. Ακούμπησε απαλά τα χέρια σου στους μυρούς με τις παλάμες προς τα πάνω. Τώρα κλείσε τα μάτια σου απαλά. Άδειασε το νου σου και χαλάρωσε τους μυς του προσώπου σου, χαρίζοντας στο σύμπαν ένα μεγάλο χαμόγελο. Πάρε μερικές αργές και βαθιές αναπνοές. Εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Με κάθε αναπνοή εισπνέεις αγάπη και εκπνέεις όλη την ένταση. Με κάθε αναπνοή εισπνέεις αρμονία και εκπνέεις οτιδήποτε περιττό. Τώρα ένωσε τις δυο σου παλάμες μπροστά στο θώρακά σου σε θέση γκασό και ζήτησε να συνδεθείς με την καθαρή ζωτική ενέργεια του Ρέικι για το ανώτερο καλό. Ζήτησε να συνδεθείς με την ενέργεια της αγάπης και του φωτός. Νιώσε ευγνωμοσύνη για το δώρο αυτό. Συνέχισε να εισπνέεις και να εκπνέεις χαλαρά με τον δικό σου ρυθμό. Εισπνέεις γαλήνη και εκπνέεις γαλήνη. Εισπνέεις αγάπη και εκπνέεις αγάπη. Εισπνέεις χαρά και εκπνέεις χαρά. Εισπνέεις ελευθερία και εκπνέεις ελευθερία. Εισπνέεις αρμονία και εκπνέεις αρμονία. Εισπνέεις ευγνωμοσύνη και εκπνέεις
ευγνωμοσύνη. Εισπνέεις και εκπνέεις ηρεμία, φωτεινότητα, πληρότητα και αγάπη. Τώρα κατέβασε τα χέρια σου στους μυρούς σου με τις παλάμες προς τα πάνω και μόνο για σήμερα άφεσου σε ένα υπέροχο διαλογιστικό ταξίδι στις 5 πνευματικές αρχές της ζωτικής συμπαντικής ενέργειας του Ρέικι, επαναλαμβάνοντας νοερά. Μόνο για σήμερα απελευθερώνω κάθε ανησυχία. Μόνο για σήμερα αποδεσμεύω κάθε θυμό. Μόνο για σήμερα είμαι ευγνώμων για όλα όσα έχω. Μόνο για σήμερα εργάζομαι με εντιμότητα και ειλικρίνεια. Μόνο για σήμερα σέβομαι όλους τους ανθρώπους και κάθε έμβιο όν. Μόνο για σήμερα απελευθερώνω κάθε ανησυχία, φόβο, άγχος και πανικό. Απελευθερώνομαι από όλες τις αρνητικές εικόνες, από όλες τις αρνητικές ιδέες, από όλες τις αρνητικές σκέψεις. Απελευθερώνομαι από κάθε περιοριστική πεποίθηση και αρνητικό νοητικό προγραμματισμό. Μια ασπίδα αγάπης και φωτός με περιβάλλει και με προστατεύει από αρνητικές υποβολές και καταστάσεις και με βοηθά να αλλάζω τη ζωή μου προς το καλύτερο συνεχώς, νιώθοντας ασφάλεια και εμπιστοσύνη. Εκπέμπω αγάπη, ηρεμία, εσωτερική δύναμη, πίστη, αυτοπεποίθηση, ελευθερία και φως. Είμαι σε πλήρη σύνδεση με τον ανώτερο σκοπό της ύπαρξής μου και όλα στη ζωή μου κυλούν όμορφα και ειρηνικά.
Μόνο για σήμερα απελευθερώνω κάθε θυμό, επιτρέποντας την ενέργεια της ανιδιοτελούς αγάπης και της ευγενικής καλοσύνης να αποδεσμεύσει οτιδήποτε αρνητικό. Έχω συναισθηματική ισορροπία στη ζωή μου και αποβάλλω κάθε μνησικακία, κάθε εχθρική διάθεση, κάθε μίσος ή οργή, κάθε ενοχή, επιλέγοντας να είμαι με ειρήνη με όλα και όλους γύρω μου, καθώς και με τον εαυτό μου. Απελευθερώνω τώρα τους άλλους από την ανάγκη μου να μου δημιουργούν αρνητικά συναισθήματα, αγανάκτηση και θυμό. Το πνεύμα μου είναι ήρεμο, ακτινοβόλο και αρμονικό. Ο πλανήτης Γη είναι ένα μέρος ευχάριστο και διασκεδαστικό. Αποδέχομαι τον εαυτό μου όπως είναι και νιώθω την ελευθερία να επιλέγω να ζήσω όπως θέλω, απελευθερώνοντας οποιοδήποτε καταπιεσμένο συναίσθημα ή κοινωνικό προγραμματισμό. Συντονίζομαι με τον ανώτερό μου εαυτό, νιώθοντας συναισθήματα ειρήνης, αποδοχής, κατανόησης, συμπόνιας, συγχώρεσης και αγάπης για τους άλλους και για τον εαυτό μου. Μόνο για σήμερα νιώθω απέραντη ευγνωμοσύνη για όλα όσα απλόχερα μου έχουν δοθεί. Συνειδητά κατανοώ ότι είμαι εδώ για να φέρω τον παράδεισο στη γη. Νιώθω ευγνωμοσύνη για τους υπέροχους γονείς μου, τους αγαπημένους μου φίλους, τους εξαιρετικούς μου δασκάλους και όλους τους ανθρώπους που με αγαπούν. Νιώθω ευγνωμοσύνη για την υγεία μου, την εργασία μου, την ευημερία μου, την ευτυχία μου και όλα τα δώρα αυτής της ζωής. Νιώθω ευγνωμοσύνη για το κανάλι της συμπαντικής αυθονίας που γεμίζει τη ζωή μου κάθε στιγμή και μου παρέχει σε όλα όσα χρειάζομαι ατελείωτη ροή. Νιώθω ευγνωμοσύνη που η ζωή μου είναι γεμάτη θετικές εμπειρίες, όμορφες σχέσεις και υπέροχες ψυχές. Μόνο για σήμερα εργάζομαι με ειλικρίνεια και εντιμότητα. Η ανώτατη αλήθεια φωτίζει το δρόμο μου. Πιστεύω απόλυτα στη συμπαντική δικαιοσύνη.
Προσφέρω τις υπηρεσίες μου στους συνανθρώπους μου με τιμιότητα, αγνή πρόθεση, επιμέλεια, ειλικρινές ενδιαφέρον και όμορφα συναισθήματα, γνωρίζοντας συνειδητά ότι λαμβάνω ό,τι δίνω στη συμπαντική ροή. Έχω σε όλους τους τομείς της ζωής μου και ιδιαίτερα στην εργασία μου ειλικρινείς σχέσεις, αρμονική επικοινωνία και έντιμες συνδιαλλαγές. Αγαπώ την εργασία μου και εκείνη με ανταμείβει με αυθονία και ευημερία. Απολαμβάνω με χαρά και ευγνωμοσύνη τους καρπούς της εργασίας μου, έχοντας πλήρη εμπιστοσύνη στη συμπαντική ροή. Εργάζομαι εντατικά με τον εαυτό μου, νιώθοντας αγάπη, γαλήνη, πληρότητα, αρμονία και ευδαιμονία, γνωρίζοντας συνειδητά ότι έχω απόλυτη σύνδεση με την πηγή. Μόνο για σήμερα σέβομαι όλους τους ανθρώπους, τον εαυτό μου και κάθε έμβιο όν. Η ζωή μου διαχέεται από απεριόριστη αγάπη, δεκτικότητα, θετικότητα, κατανόηση και υπομονή. Αποδεσμεύομαι από κάθε σκέψη απόρριψης, ρατσισμού, υπεροψίας, μυσαλλοδοξίας και κριτικής. Αγαπώ και σέβομαι τον εαυτό μου και τον απελευθερώνω από οποιοδήποτε σωματικό, συναισθηματικό, νοητικό, ψυχικό ή πνευματικό περιορισμό. Συγχωρώ όλους όσους με έβλαψαν ή με αδίκησαν στο παρελθόν και τους απελευθερώνω με αγάπη στο φως. Αγκαλιάζω ολόκληρη την πλάση, ολόκληρη την ύπαρξη με ευγένεια και σεβασμό. Μόνο για σήμερα. Οι σκέψεις και τα συναισθήματά μου είναι σε τέλεια αρμονία. Έχω τέλεια υγεία και ευεξία. Έχω προστασία, λαμπρότητα και ευλογία. Νιώθω απόλυτη ελευθερία να επιλέξω ό,τι χρειάζομαι για το ανώτερο καλό όλων. Νιώθω αυτοπεποίθηση και απόλυτη σιγουριά για τον εαυτό μου.
μόνο για σήμερα. Έχω πλήρη εναρμόνιση με το σκοπό αυτής της ζωής. Πραγματοποιώ όλους μου τους στόχους και τα όνειρά μου. Έχω οικονομική ελευθερία και αυθονία. Μόνο για σήμερα νιώθω άπειρη ευγνωμοσύνη και απολαμβάνω μια υπέροχη και καταπληκτική ζωή. Νιώθω ειρήνη και γαλήνη. Μόνο για σήμερα η θεραπευτική ενέργεια του Ρέικι με καθαρίζει, με προστατεύει και με καθοδηγεί. Μόνο για σήμερα. Μείνε λίγο ακόμα μέσα στην ενέργεια αυτή. Τώρα, σιγά σιγά, μπορείς να επιστρέψεις στο φυσικό σου σώμα. Πάρε μερικές βαθιές και αργές αναπνοές. Κούνησε απαλά τα δάχτυλά σου. Κούνησε απαλά το σώμα σου, γιώσου. Όποτε θέλεις, μπορείς να ανοίξεις τα μάτια σου. Όλα είναι φωτεινά και λαμπερά τώρα. Είσαι ένα με την αγάπη και το φως. Ευχαριστώ.